Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα ήρθαμε στο μελισσοκομείο μας να κάνουμε μια γρήγορη επιθεώρηση στα μελισσάκια μας και να τα βάλουμε μια τροφούλα, ζυμαράκι, για να τα βοηθήσει λίγο για την οζεμίαση. Θέλω να ξεκινήσω από αυτό εδώ το μελισσάκι, το οποίο έκανε αντικατάσταση της βασίλισσας και θέλω να δω αν θα έχει γονιμοποιηθεί. Αν όχι, θα πρέπει να το κάνω συνένωση, γιατί πλέον ο καιρός δεν μας επιτρέπει να περιμένουμε. Πάμε λοιπόν. Βλέπω ότι κουβαλάνε κάποιες ελάχιστες γύρες. Ίσως έχει γίνει κάτι. Θα το ανοίξουμε και θα δούμε. Τις τροφούλες τους τις φάγανε και λογικό, γιατί είχαμε και μια μικρή πτώση θερμοκρασίας και βροχούλας το προηγούμενο διάστημα. Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Από πληθυσμό είναι ικανοποιητικά πάντως. Ας δούμε τι γίνεται μέσα. Οι ταινίες δεν θα μας χρειαστούν πλέον. Εδώ έχουμε μέλι και γύρι. Για γόνο ούτε καν συζήτηση. Τα βασιλικά κελιά που είχε έχουν κολλαφθεί. Για να δούμε τι πάμε τα πλαισιάκια. Και εδώ έχουμε μέλι και γύρι.
και πολύ μέλι και γύρι κιόλας. Από μέλια καλά πάνε. Ας δούμε και το ακριανό, δεν νομίζω να δούμε κάτι διαφορετικό. Όχι. Μέλι και γύρι. Δυστυχώς η Βασίλισσα δεν μας έκανε τη χάρη να γονιμοποιηθεί. Όλα τα βασιλικά κελιά είναι ανοιχτά, αλλά γονιμοποίηση δεν έχουμε ούτε αυγουλάκι. Ας δούμε και το τελευταίο. Οπότε αναγκαστικά θα πάμε για συνένωση. Βαρύ πλαίσιο, μέλι θα έχει. Δεν περίμενα κάτι διαφορετικό. Ωραία. Μία γρήγορη ματιά ακόμη και το κάνουμε μία συνένωση. Αυτό είναι με 3 γόνους, αλλά έχει καλό πληθυσμό. Μισοχτισμένο το πλαίσιο, αλλά το γεννάει. Αφού το γεννάει θα το αφήσω μέσα κανονικά, εννοείται. Δεν θα ενοχλήσω περισσότερο. Θα βάλω την τροφούλα. Και θα βάλω και το ζυμαράκι το οποίο θα το βοηθήσει για την οζεμίαση τώρα το χειμώνα.
και το κλείνουμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κάνουμε τη συνένωση. Δεν θα χρησιμοποιήσω ούτε εφημερίδα ούτε μελισσόχορτο. Σήμερα θα βάλω σίτα πρόπολης. Και γρήγορα θα γίνει και με σιγουριά ότι δεν πρόκειται να μπερδευτούν τα μελίσια και να χτυπηθούν μεταξύ τους. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Εδώ έχω το πλαίσιο στο οποίο βρήκα την βασίλισσα. Θα το βάλουμε ακριβώς εδώ και επειδή βλέπω ότι δεν είχε πολύ χώρο για να κινηθεί, για να γεννήσει, θα της δώσω εγώ ένα άδειο πλαίσιο έτσι ώστε να τη βοηθήσω λίγο να γεννήσει κιόλας. Θα πάρουμε την κυψέλη, θα την βάλουμε εδώ δίπλα και θα τοποθετήσουμε τα οπότε εδώ θα τα βάλω με την σειρά ακριβώς όπως ήταν. Ωραία, θα βάλουμε και το φιλεζόλ να τα κρατάει ζεστά. Θα πάει πίσω στην αποθήκη για να συντηρηθεί. Πάρα πολύ ωραία. Θα έρθω σε 2 μέρες. Θα τους βάλω τροφούλα. Η τροφή τους είναι εδώ. Θα βάλω και το άλλο το ζυμαράκι που αφήσαμε εδώ. Το κάτω το μελίσι ούτως άλλως τώρα δεν μπορεί να πάρει το ζυμάρι γιατί έχουμε βάλει σίτα πρόπολης, αλλά δεν έχει σημασία, για μία μέρα και 2 δεν θα πάθει κάτι. Μετά ούτως άλλως θα τα ανοίξω. Θα έχει γίνει η ένωση. Θα κλείσουμε το καπάκι. Ωραία. Τώρα τι γίνεται? Από τη στιγμή που τη βασίλισσα τη βρήκαμε, μπορώ να τινάξω άφοβα την κυψέλη μπροστά στην είσοδο. Και οι μελισσούλες θα μπουν μέσα σιγά σιγά. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν φίλοι μου, αυτά για σήμερα, τελειώσαμε για την ώρα. Αύριο θα έρθουμε να ελέγξουμε τη συνένωση και να βγάλω τη σίτα πρόπολης. Απλά μας προέκυψε ακόμη ένα μελισσάκι με πρόβλημα, στο οποίο δεν εντόπισα τη βασίλισσα.
οπότε θα πρέπει να το δω και αυτό ή αλλιώς να το συνενώσω. Δεν είναι καιρός τώρα για να περιμένω ούτε να κάνω πειράματα, οπότε θα το ενώσω και την άνοιξη με το καλό θα πολλαπλασιάζουμε. Αυτά, καλή σας μέρα.